Γεια σου Άρη, τραβάω βίντεο. Σου την έπεσαν μέσα στενά και ήταν πέντε. Πέντε και τώρα. Μου λέει γιατί έφυγα πέντε τεράμου τώρα πέντε. Ρε μαλάκα Σπυρό. Σε βγάζω βίντεο μαλάκα. Θα το ανεβάσω στο YouTube. Ναι, ανέβασα το στον κόλλο σου, ρε. Ο Γιώργος ο γκέι! Είναι λεσβία του γάμου του μάνα κάθε μέρα. Πάμε, έλα. Μην λες τέτοια πράγματα, Έλα. τρεις φορές. Πρώτη μαλακία. Για πες τη μαλακία που κάνουμε. Η πρώτη μαλακία είναι να κάνεις ένα ζώο έτσι από πίσω. Και τότε το ανεβάσεις στο YouTube. Ναι. Πάμε μια σπίτι μου, έλα. Θα κάνεις τις μαγικές σου ικανότητες και το βάζεις στο YouTube. Πάμε μια σπίτι μου ρε μαλάκι, γάμο. Πάμε σπίτι σου. Εσύ από στον Αποστόλη, από εδώ είναι. Οκ. Συγγνώμη παιδιά, δεν έχει πολύ φως, είναι βράδυ 12 η ώρα. Ναι, είναι 12 η ώρα, μια μαφία εκεί πέρα μας περιμένει. Βλέπω έναν. Πάμε για ξύλο. Μη φοβάστε. Μη φοβάστε. Σε λίγο θα κλείσει η κάμερα. Επειδή δεν τα φαντάσματα είμαστε σε περιοχή. Με τα φαντάσματα θα έρθει η πλάτη μένω σου κάτω. Εκεί μια γάτα. Γιώργο! Όχ! Άρης! Τρέχουμε! Τρέχουμε για τη μοίρα μας! Τρέχουμε για τη μοίρα μας! Τρέχουμε! Και δεν τρέχουμε άλλο. Γιατί κουραστήκαμε. Αλήθεια ζωή, βράδυ και πρωί. Έτσι μεγαλώσαμε χωρίς επιλογή. Τι! Έχει κι άλλο. Ωραία. Εδώ πίσω να φαίνεται. Μακάρι να πάρω like και subscribe. Ναι, να σου κάνουμε. Μια γάτα βιάζεται από κάποιον. Θα μπει στο Facebook η γάτα και θα σου κάνει στο YouTube μαλάκα και θα πει Ω Γιώργος. Και τώρα μια φάση. Δεν έχει κουδούνια εδώ. Τι πάμε. Πήγαμε ένα κουδούνι, τώρα τρέχουμε. Και δεν φτάνουμε. Κόψε! Όπως βλέπετε με πέτυχε. Παραλίγο. Συγγνώμη, δεν το τράβηξα. Όπως βλέπετε είμαστε στην περιοχή του Πακιστάν. Έχουμε έρθει για τουρισμό. Είμαστε Πακιστανοί. Και γαμάμε όλους και αυτοί. Είμαστε Πακιστανοί και γαμάμε όλους και αυτοί. Και αυτοί είναι μαύροι Αλβανοί. Τώρα προχωράμε. Γιάννη, στο Πακιστάν δεν είμαστε. Ναι, όχι ρε μαλάκα, είμαστε Τουρκία, ναι. Ελλάδα μας. Ρε μαλάκα, γαμάει το βίντεο αυτός ρε μαλάκα. Το ξέρω, μαλάκας είναι. Το 856 εδώ. Δείτε φάση. Ο Άρης με σπρώχνει. Δεν πειράζει, καλή φάση. Φάση. Παραλίγο. Βλέπετε εδώ τα καφενεία. Σε παιδιά μαλακίες λέει ο Γιώργος, στο Πακιστάν είμαστε. Δεν είμαστε πουθενά άλλο. Εδώ ένας κύριος. Θα δείτε το φίλο. Εδώ κάνουν μελέτη. Και εδώ φεύγω. Ο Σωτήρης είναι μέσα. Άντε γεια. Άντε γεια ρε. Γιατί εσύ που πας. Πάει στον... Ο Σφύρης θα πάει στον Αποστόλη. Κάτσε. Ναι. Προδότη. Στο δικαίωμα μαλάκα. Η κυρία τέτοια είναι μαλάκα. Πάμε μέσα στη μελέτη εδώ στα αγγλικά, πάμε μέσα. Λες. Μαλάκα. Θα ανεβείτε και εσείς απάνω. Αλλά θα κλείσω εδώ. Νομίζω ότι ξέρω αυτήν. Κάτι Πακιστάνι θα μένουν εδώ. Εκεί μένει ο Σέρτζιο εκεί. Δεν μένει ο Σέρτζιο βλάκα. Εκεί δεν μένει ο άλλος Σέρτζιο.
Βίντεο είναι, φίλε. Παρά λίγο να μας σκοτώσουνε. Ήτανε ψυχάκια όσοι. Ναι, τελικά γλιτώσαμε. Δεν τον βλέπω, έγινε φάντασμα. Θα εμφανιστεί μπροστά μας. Και ο Γιάννης ο μαλάκας. Ναι, με έφτισε. Και γελάει. Όμως θα το γάμισα. Δεν έφτισα κι εγώ. Ρικόμψε, please! Όπως βλέπετε πετάμε δυναμητάκια. Εδώ πέρα είχαμε πει τα κάλαντα, μας είχαν δώσει δραχμή. Θυμάσαι, δραχμή. Μας είχαν δώσει δραχμή. Ένας γέρος εκεί πέρα μετά στους τρίχες. Ναι, μας είχε δώσει δραχμή. Μας τρόλαρε εντελώς ένας γέρος. Ναι. Ναι, λέγαμε τα κάλαντα και τον Άρη τον έπιασε. Τον Άρη τον έπιασε νευρικό γέλιο και μας έδωσε 5 ευρώ. Η γιαγιά με την καραμπίνα. Ναι, φίλες και φίλοι. Όχι, όχι, όχι. Μαλάκα ρε. Έπαθε κάτι. Μαλάκα, ρικόψε τώρα, μαλάκα τώρα. Όχι ρε φίλε, σε παρακαλώ. Γαμώτο. Έχει άλλα 5 και το μουνί, τι να πω. Μαλακία προηγείται. Έλα ρε μαλάκα, πλήσω στο κινητό ρε. Ναι. Στο 11ο, στο σπίτι του Γιάννη. 11ο είμαι, ωραία. 11ο είμαι. Τι ρε! Τι? Σε μισή ώρα θα είμαι σπίτι. Έλα, γεια. Ναι. Άντε ρε, μαμά άνοιξε. Ανεβείτε. Ναι ρε. Θα τραβάω. Μπες μέσα να μην μπει ο σπίτι. Τραβάω. Έλα, μπες! Μπες! Εδώ φαινόμαστε καθαρά. Κλείς το βίντεο, κλείς το βίντεο. Όχι, Έλα, κλείσε. καλά, κάτσε.